Τι είναι η νοικοτήνη? Η νοικοτήνη είναι η κύρια εξαρτησιογόνος ουσία που περιέχεται στο τσιγάρο, στα ηλεκτρονικά τσιγάρα και στα θερμαινόμενα είδη καπνού. Είναι η ουσία που ευθύνεται για τον εθισμό των ανθρώπων στο κάπνισμα ή στο άτμισμα. Η νοικοτήνη είναι ένα διάφανο υγρό, το οποίο δρά στο κεντρικό νευρικό σύστημα και ευθύνεται για τα εκατομμύρια των εξαρτημένων ανθρώπων σε όλο τον κόσμο και ευθύνεται γενικότερα για αυτή τη μάστιγα που ονομάζεται κάπνισμα. Ναι, σωστά κατάλαβες. Η νοικοτήνη δρά ακριβώς όπως ένα ναρκωτικό και θεωρείται ναρκωτικό από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Το σύνδρομο στέρησή της είναι τόσο ανεπαίσθητο που οι καπνιστές δεν αντιλαμβάνονται ότι ζουν μόνιμα σαν ναρκωμανείς. Αν δεν υπήρχε νοικοτήνη, πιθανό κανένας άνθρωπος δεν θα κάπνιζε τα τσιγάρα με την πικρή τους γεύση, ούτε θα άτμιζε γλυκερίνη, ακόμα και με γεύση βανίλια. Θυμάμαι πολλές φορές που προσπαθούσα να το ελαττώσω. Είχα καταφύγει στο ηλεκτρονικό τσιγάρο χωρίς νοικοτήνη και πραγματικά μετά από μία ώρα το πέταγα. Δεν είναι τυχαίο που τα ηλεκτρονικά τσιγάρα με νοικοτήνη μου άρεσαν, ενώ αυτά χωρίς νοικοτήνη θεώρησα την αηδία. Πώς λειτουργεί η νοικοτήνη? Η νοικοτήνη υπάρχει στη φύση ως εντομοκτόνο, φυσικό εντομοκτόνο, το οποίο εντοπίζεται στα φύλλα του καπνού για να τα προστατεύει από τα παράσιτα. Χαρακτηριστικό της ισχυρής τοξικής δράσης της είναι ότι μία σταγόνα νοικοτήνης είναι 3 φορές πιο δηλητηριώδης από μία σταγόνα αρσενικού. Το αγαπημένο μου σημείο στο οποίο πρέπει να δώσεις βάση είναι ότι εάν η ποσότητα νοικοτήνης που υπάρχει σε ένα τσιγάρο μπορούσε να χορηγηθεί σε έναν άνθρωπο ενδοφλεβίως, τότε αυτός ο άνθρωπος ακαριέα θα πέθανε. Ευτυχώς όμως, με το κάπνισμα εισέρχεται μόνο ένα μικρό ποσοστό από την νοικοτήνη που περιέχεται στο τσιγάρο στον οργανισμό μας, οπότε έτσι επιζούμε. Αντίστοιχα, τα ηλεκτρονικά τσιγάρα περιέχουν χαμηλότερο ποσοστό νοικοτήνης στο υγρό, καθώς σε αυτή την περίπτωση απορροφάται μεγαλύτερο ποσοστό νοικοτήνης από τον οργανισμό μας σε σχέση με το κανονικό τσιγάρο. Δεν υπάρχει συνεχής καύση που έχει το τσιγάρο, ούτε οι πολλές μικρές τρύπες στα φίλτρα του τσιγάρου για να φεύγει η νοικοτήνη. Συμπτώματα στέρησης νοικοτήνης. Το μικρό ποσοστό της νοικοτήνης που μπαίνει τελικά στον οργανισμό μας είναι υπεύθυνο για όλα τα συμπτώματα που αισθανόμαστε όταν δεν καπνίζουμε. Συμπτώματα όπως ζαλάδες, νευρικότητα, τέντομα στο πρόσωπο ή στο στήθος, πονοκέφαλο και πολλά άλλα. Η νοικοτήνη δρά πάρα πολύ γρήγορα. Και η περιεκτικότητά της στο αίμα μας μετά από περίπου μία ώρα είναι 25% λιγότερη ή 50% λιγότερη σε 2 ώρες. Αυτό σημαίνει ότι κάπου στη μία ώρα περίπου ξεκινούν τα συμπτώματα στέρησης εκ νέου. Γι' αυτό οι περισσότεροι καπνιστές φτάνουν να καπνίζουν περίπου 1 και ίσως παραπάνω πακέτα τσιγάρα την ημέρα. Ας δούμε μαζί ένα παράδειγμα. Φαντάσου ότι βρίσκεσαι σε μία συνάντηση εργασίας και δεν μπορείς να καπνίσεις για μία ώρα. Αρχίζει να αισθάνεσαι νευρικότητα και μία δυσφορία. Η λύση που βρίσκεις είναι να καπνίσεις μόλις τελειώσει αυτή η συνάντηση. Αυτός είναι ο κύκλος της νοικοτήνης. Η συνεχής αναζήτηση ανακούφισης από τα συμπτώματα της στέρησης. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καταλάβεις 2 πράγματα. Πρώτον, η νοικοτήνη είναι παρούσα σε όλα τα προϊόντα καπνίσματος και ατμίσματος. Συμπεριλαμβάνουν του τσιγάρου, του ηλεκτρονικού και των προϊόντων ατμίσματος. Η νοικοτήνη είναι ένα ναρκωτικό και είναι αυτό στο οποίο είσαι εθισμένος ή εθισμένη. Δεύτερον, δεν χρειάζεται να κόψεις το κάπνισμα ή το άτμισμα για να καταλάβεις και να νιώσεις τα συμπτώματα στέρησης αυτού του ναρκωτικού. Κάθε μέρα και κάθε ώρα που καπνίζεις ή ατμίζεις, συνεχώς νιώθεις αυτά τα συμπτώματα όταν το στερείσαι. Μάλιστα, όσο συνεχίζεις να καπνίζεις ή να ατμίζεις, η ένταση και η συχνότητα αυτών των συμπτωμάτων διαρκώς αυξάνεται. Έτσι λοιπόν, κάθε μέρα σκλαβώνεις όλο και περισσότερο σε μία επαναλαμβανόμενη ρουτίνα αρνητικών συνεπειών για την υγεία σου. Αυτή η ρουτίνα όμως δεν την αντιλαμβάνεσαι, επειδή η στέρηση λειτουργεί στο παρασκήνιο, υποσυνείδητα, ως άγχος ή απλά ως επιθυμία για τσιγάρο. Φαντάσου ότι κάθε φορά που καπνίζεις ένα τσιγάρο, ανακουφίζεσαι προσωρινά από τα συμπτώματα της νοικοτήνης. Μετά από λίγο, τα συμπτώματα όμως επιστρέφουν, δημιουργώντας έναν φαύλο κύκλο. Αυτός ο κύκλος σε κάνει να καπνίζεις όλο και περισσότερο, σκλαβώνοντάς σε μια συνεχή ανάγκη για νοικοτήνη. Κράτησε ότι η στέρηση λειτουργεί υποσυνείδητα, οδηγώντας σε να πιστεύεις ότι το άγχος ή η επιθυμία για το τσιγάρο είναι φυσιολογικά. Αυτή η διαδικασία κάνει τη διακοπή του καπνίσματος ή του ατμίσματος ιδιαίτερη δύσκολη, καθώς δεν αντιλαμβάνεσαι άμεσα
τον αρνητικό αντίκτυπο που έχει η νοικοτήνη στη ζωή σου και πώς την επηρεάζει κάθε μέρα, κάθε ώρα.